Μπορεί οι άνθρωποι να κάνουν όνειρα. Να λένε θα φτιάξω αυτό, θα φτιάξω το άλλο, θα πάω εδώ, θα πάω εκεί. Μπορεί να απολαμβάνουν τιμές, να τρέχουν στις διασκεδάσεις και να χαίρονται. Αλλά αυτή η χαρά που νιώθουν δεν είναι δυνατόν να γεμίσει την ψυχή τους. Κρατάει λίγο. Γιατί αυτή η χαρά είναι ηλική, είναι κοσμική. Και έτσι ο άνθρωπος μένει πάντοτε με ένα κενό στην καρδιά του. Η κοσμική χαρά δίνει κάτι το πρόσκαιρο. Δεν δίνει αυτό που δίνει η πνευματική χαρά. Ας υποθέσουμε να πούμε, κάποιος παίρνει ένα πράγμα και χαίρεται για αυτό το ένα. Άλλος τα δίνει όλα και χαίρεται για όλα. Η χαρά που νιώθει ο άνθρωπος όταν παίρνει είναι χαρά ανθρώπινη. Ενώ η χαρά που νιώθει όταν δίνει είναι χαρά θεϊκή.